6 σουβλάκια. Είναι μερίδες. Μερίδες είναι. Ναι, είναι. 5 ευρώ είναι η μερίδα και έχει 3 σουβλάκια, 2 λουκάνικα και 3 είδη σαλάτας και ψωμί. Και από εκεί και πέρα είναι τα ποτά και τα αναψυκτικά. Λοιπόν, τι λες τώρα, Έχουμε κατανάλωση μεγάλη, τι γίνεται. δεν προλαβαίνουμε. Ορίστε. Μεγάλη κατανάλωση, μεγάλη. Φεύγει το πράγμα, φεύγει τζάμπα είναι σήμερα. Και πόσο κοστίζει δηλαδή? Αναλόγως και εξαρτάται και όπως το πάρεις. Είστε κανονικοί μάγειροι δηλαδή. Από το εξωτερικό ήρθαμε, από το εξωτερικό. Βλέπω Πόντιος και έναν ομάτ. το σήμα του συλλόγου σας, έτσι. Επαγγελματίες. Πολύ οργανωμένοι. Να φάει όλος ο κόσμος. Εδώ το ωραίο λουκάνικο, παιδιά, ορίστε! Όποιος παίρνει, ξαναπαίρνει. Μανούλα τα λουλούδια σου. Αναλόγω τις ελλείψεις που έχουμε. Όπου έχουμε ελλείψεις. Πώς πάει Κωστά? Εδώ είναι ανάμεικτα, σουβλάκι. Ανάμεικτα. Ό,τι θελήσει. Ωραία, πολύ ωραία. Εδώ τι κάνουμε, τα ετοιμάζουμε αυτά, Είναι πόστα, είναι πια πόστα. Δεν κάνετε σε φέρετε μόνο τα μουσικά. Ανατιμάζει μόνο αυτά. Δεν κάνετε Πιω και θα τα πιω και θα γυρίσω πάλι σπίτι μεθυσμένο και με τα ρούχα μου ξανά θα κοιμηθώ και θα ξυπνήσω μοναχός δίπλαμένο. Θα τα πιω και θα τα πιω και θα τα πιω και θα γυρίσω πάλι σπίτι μεθυσμένος και με τα ρούχα μου ξανά. Προσπαθεί ο πρόεδρος να περάσει το ευρωπαϊκό σύστημα εδώ. Θα ξυπνήσω Προσπαθεί όλος να μας βάλει να αυτοσυμβηρόμαστε. Είναι η πατρίδα του Προέδρου αυτή. Πρόεδρε. Κακιά νοοτροπία που να μας περάσει. Άσου αρέσει αυτό. Αν βλέπουνε στην τηλεόραση. Τα περιθώρια στενεύουνε μαζί. Ποιο κανάλι? Αυτό το κανάλι. Αντένα. Μάγκα δεν πειράζει, το ίδιο είναι. Έτσι ένα. Όλα μαζί. Εγώ χόρεψα εχθές. Και σήμερα θα χορέψω. Ναι, εγώ. Σήμερα εγώ ήρθα εδώ για να χορέψω. Ένα μία από αυτό το μικρόφωνο. Εγώ θα βγει στην τηλεόραση. Ενδύμιο θα είναι αυτό, Χρόνη μου. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Χρόνη. Να είσαι καλά. Ενδύμιο είναι ο Χρόνη. Πάρε και τις γυναίκες από εκεί πέρα. Το μωράκι μας πού είναι? Μπράβο ρε Χρόνη. Μπράβο.
καρβόνε και πονώ κι ασκρούνε στην καρδιά κι ασκρούνε στην καρδιά μα χαίρω καρβόνε και πονώ κι ασκρούνε στην καρδιά κι ασκρούνε στην καρδιά πονώ μονάχα όλες λένε κακό για τα παιδιά κακό για τα παιδιά πονώ μονάχα όλες λένε κακό για τα παιδιά κακό για τα παιδιά Μελισσόπουλο Γιώργο Ταγούρη και με την χαρά του διαλό πονώντες πόνουνε, όι πονώντες πόνουνε με την χαρά του διαλό πονώντες πόνουνε, όι πονώντες πόνουνε πόντες αραβή πονάτα και μπορώ να κοιμούμαι πόντες αραβή μονάδα και μπορώ να κοιμούμαι ψήν και μπορώ να κοιμούμαι Γεια σου Τρέγορη Μίλτο Ταγούρι μου το καλό εκεί Κύριε πες με κοίσε για μένα θέλε πάρ' του μάτια μου Είπες με κοίσε για μένα θέλε πάρ' του μάτια μου σαν να χαιρεάμε λεβάτεν και γίνουμε κουμάτια σαν να χαιρεάμε λεβάτεν και γίνουμε κομμάτια, αχ και γίνουμε κομμάτια. Γιωργάκη Μελισσόπουλε, τριονέρη αλάι μαλάι. Το κορίτσιο. Αχ και εγώ είμαι τη μανασί μου, το λαλαχιάρταρ μου πόνο. Εγώ είμαι τη μανασί μου, το λαλαχιάρταρ μου πόνο. Πεσλέψε και πήγε με, ο τσαπαλίκαρ μου πόνο. Πεσλέψε και πήγε με, ο τσαπαλίκαρ μου πόνο. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σε όλους σας. Θέλω να ευχαριστήσω τον Πολιτιστικό Σύλλογο Πετεινού που με κάλεσε στη σημερινή βραδιά μαζί με τον Γιωργάκη τον Μελισσόπουλο. Σε όλους εσάς καλή διασκέδαση και θέλω να σας ευχαριστήσω για την προσέλευσή σας. Τιμώντας το Σύλλογο, τιμάτε και με προσοχή. Καλή διασκέδαση. Για πάμε το καταμενή, το μίλτον, εδώ πάμε. Άρχινα την τραγωδία να ρέμπατεν στο χώρο. Άρχινα την τραγωδία να ρέμπατεν στο χώρο. Χορέψτε με την καρδιά, σημερώνουσουν αμέρα. Χορέψτε με την καρδιά, σημερώνουσουν αμέρα. Σημερώνουσουν αμέρα. Έλα τα μορφαρές. Thank you.
εδώ θα είμαστε μαζί μας φίλους όπως παλιές ώρες. Κύριε Φωνίκα, λίγο μανίκρες μήνες σας παρακαλώ. Για το Κυρκέλη τη μάνα σήμερα θα τραβώ. Για το Κυρκέλη If
Να ευχαριστήσω τον κόσμο δηλαδή. Και να πω για τα λαχεία. Πρώτη, σε τραβασιά. Να μιλήσω λίγο εγώ και να καλωσορίσω. Όχι τώρα, να σταματήσω το δίνημα.